Άρα σου πάρω το ψηλό. Όποιο θέλεις να σκάνε. Έλα εδώ, δεν πρέπει να υπάρχει, πάμε το χοντρό άλλο. Βάλτε την τράκη στο χώρο του. Βάλτε την τράκη, βάλτε το. Σήκω το μανάκι σου πάνω. Βάλτε το μανάκι στο χώρο. Βάλτε το. Κλείστε το σώμα σου. Έτσι πράγμα. Βάλτε το κράτο. Γέρι κότε. Εντάξει. Εκεί γέρι κότε. Κλείστε το πόδι σου. Τα χρόνια σου. Δώσου. Κανού. Αυτό είναι.